Χαίρετε, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του The Fitcast. Καλησπέρα, Ρόκο. Καλησπέρα, Γιάννη. Να καλωσορίσουμε και τον Νίκο, τον Αποστολόπουλο. Καλησπέρα, Νίκο. Καλησπέρα, Γιάννη. Καλησπέρα, Ρόκο. Μεγάλη μας τιμή που δέχτηκες έτσι την πρόσκλησή μας και είσαι σήμερα μαζί μας. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να ευχαριστήσω και δημόσια το συνδετικό κρίκο, το Βαγγέλη, έτσι που μπορεί να μας ακούει τώρα, το φίλο ο οποίος είναι εκεί στα ξένα μαζί σου. Ναι, τον βλέπω τακτικά. Θα δώσω, ναι. Τέλεια. Μπορούμε να ξεκινήσουμε έτσι, Νίκο, να μας πεις λίγα πράγματα για σένα, λίγο για το background και να προχωρήσουμε λίγο για το background του microStretching. Εντάξει, είμαι γεννημένος στον Καναδά. Οι γονείς μου ήρθαν εδώ από την Ελλάδα το 50 και το 60. Για τον εαυτό μου, τι να σας πω, ότι ήμουν αθλητής και είχα ένα τραύμα που έπαθα το 1900. Άντε, Κώστας, να το πούμε πιο καλύτερα. Τι θες να ξέρεις από μένα, γιατί είμαι πατέρας, είμαι παππούς, τέτοια πράγματα θες να μάθεις? Αυτά, γιατί, και αυτά, εννοείται, να σου ζήσουν τα παιδιά. Ευχαριστώ. Εντάξει, κάτσε να αρχίσουμε πάλι από την αρχή. Είμαι Ελληνοκαναδός, γεννημένος στο Τορόντο το 1961. Οι γονείς μου ήρθαν από την Ελλάδα, ο πατέρας μου τον πύργο της Ηλίας, η μάνα μου από τις Μυκίνες. Είμαι πατέρας, έχω 2 κόρες, έχω τώρα έχω και εγγόνα και να σου πω ότι εδώ στον Καναδά μεγάλωσα, αλλά μεγάλωσα με την νοοτροπία των Ελλήνων, ότι πολύ αγαπάω την Ελλάδα και πολύ μου αρέσει η ελληνική γλώσσα, γιατί αυτή την έμαθα, τη γλώσσα όπως μιλάμε τώρα και τι άλλο να σας πω, ότι πήγα στην Αγγλία, έκανα το PhD στο Wolverhampton University, όντως το πρώτο πτυχίο πήρα από το Πανεπιστήμιο του Τορόντο το 1985 απάνω στη φυσική αγωγή. UFT, ναι, φυσική αγωγή, και από το 85 μέχρι το 2012 ανάμεσα σε αυτόν τον καιρό έζησα λίγο, ζήσαμε, παίξαμε, ήμουν αθλητής, στη κοπηλασία, στο στίβο, στο ποδήλατο του στίβου και ανάμεσα σε αυτό είχα και το ατύχημα που, πώς πούμε, μ' έκανε να δημιουργήσω την τέχνη που λέγεται microStretching, αυτό που τώρα θα μιλήσουμε. Αυτό που μιλάμε σήμερα. Ναι, που μιλάμε για σήμερα. Το διδακτορικό, το PhD in Wolverhampton, ήταν πάνω σε... Ήταν απάνω στα ΜΙΣ και στη Φλεγμονή. Και ενδιαφέρον. το διδακτορικό στο Wolverhampton έγινε και τώρα βιβλίο από το Springer. Τυπώθηκε και λέγεται Stretch Intensity and the Inflammatory Response, a Paradigm Shift. Εγώ ήμουν ο μόνος συγγραφέας σε αυτό το βιβλίο και τυπώθηκε το 2018. Ναι, το 2016 πήρα το πτυχίο μου το PhD από την Αγγλία. Ναι. Ξεκαθαρίσαμε από την αρχή ότι θα μιλάμε στο ελληνικό για ευνόητους λόγους. Εγώ, φίλε, δεν ξέρω. Εγώ είμαι τώρα, ξέρω τα ελληνικά, αλλά εσείς θα με θα μου λέτε ποιο δρόμο να πάρουμε, καθοδηγήσουμε. Εγώ άκουσα για ένα ατύχημα, που ουσιαστικά αυτό το ατύχημα ήταν ένα δώρο, έτσι, γιατί μέσα από αυτό το δώρο γεννήθηκε το microStretching. Ναι, ήταν αυτός ο τραυματισμός? Ήταν το 1989, πώς πούμε, εξασκόμουνα με τον προπονητή μου απάνω στο ποδήλατο στο Vancouver, σε ένα μέρος που λέγεται Stanley Park, και πήγα να κάνω στροφή, αριστερή στροφή. Εγώ είχα το δικαίωμα να κάνω τη στροφή και κατέβηκε ένα αυτοκίνητο απότομα, ξεπέρασε το stop, δεν σταμάτησε, με χτύπησε και πώς πούμε με έκανε και χτύπησε το ποδήλατο και με έβαλε να κάνω στροφή. A curve, ναι, spin. Ναι. Και χτύπησα το κεφάλι μου απάνω στο πεζοδρόμιο
ξέρεις που ο πεζοδρόμιος Ναι. συναντάει το δρόμο. Ο κράνος μου διελύθηκε και έμεινα εγώ ανέστητος για 5 λεπτά. Και όταν σηκώθηκα είχα πόνους αριστερά, δεξιά στα χέρια μου, πόνους που είναι με νευρικούς πόνους, με τα νεύρα, όχι τα νεύρα, ξέρεις, neurological issues. Ναι, νευρολογικά, ναι. Νευρολογικά και με πήγαν στο νοσοκομείο, αλλά δεν έγινε εγχείρηση τίποτα. Μετά από 2 χρόνια έγινε εγχείρηση που μου βγάλανε το δίσκο από το C5, C6. Εδώ δεν μου το βγάλανε και μου βάλανε ένα κομμάτι από τη λεκάνη μου εκεί μέσα και έχω spinal fusion που λέει τώρα. Okay. Αλλά από αυτό το spinal fusion, από αυτό το ατύχημα ιδρύθηκε και το microStretching, γιατί έπρεπε να βρω λύσεις του πόνους. Πώς θα βρω εγώ να χαλαρώσω τον πόνο που είχα καθημερινώς και έλεγα κάτσε να δούμε την έρξη. Πώς πούμε, πιο σημαντικά ήταν να δούμε το intensity of the stretching. Και κατάλαβα όταν ήμουν πολύ χαλαρός με την έρξη και δεν δημιουργούσα πόνους, είχα την καλύτερη απόδοση. Αλλά όταν έκανα stretching και πονούσα και πήγα στο τομέα του πόνου, δεν είχα καλή απόδοση. Και λέω κάτι εδώ υπάρχει που πρέπει να το ψάξουμε πάρα πολύ. Και αυτό ήταν το ίδρυμα του microStretching. Και πώς ιδρύθηκε, ήταν καθόμουν ξαπλωμένο στο κρεβάτι, στην κοιλιά μου απάνω, στην άκρη του κρεβατιού και έλεγα κάτσε να αφήσω το κεφάλι μου να πέσει forward on the bed που λέμε και να το κάνω support. Και όταν το έκανα support και δεν είχα πολύ, τράβηγμα, ένταση στο λαιμό μου, εκεί έβρισκα τη λύση και του πόνους. Και έτσι άρχισε το microStretching. Ναι. Οπότε, κάνοντας έτσι μια αναδρομή, ένα background στο stretching, το stretching γενικότερα πώς ξεκίνησε, δηλαδή εσύ έχεις εστιάσει στο κομμάτι, αν καταλαβαίνω, του να μειώσω τον πόνο, να μειώσω την ένταση του πόνου, αλλά το stretching γενικά νομίζω ότι είναι μια μαύρη σελίδα στο κομμάτι του fitness ή το performance. Είναι και ξανακολουθεί να είναι μαύρο κομμάτι, γκρι κομμάτι που λέμε εδώ. Το πρόβλημα είναι ότι το stretching, οι πιο πολλοί έχουν την εντύπωση ότι το stretching είναι μόνο και μόνο για to increase my range of motion. Που λέει. Ναι, να αυξήσουν το εύρος κίνησης. Ναι, και να με βοηθήσει με performance. Εντάξει, και όντως έχουν γίνει πολλά, studies, έρευνες που έχουν αποδείξει ότι και το stretching, αν το κάνεις πριν, κάποια performance, δεν σε βοηθάει, κάνει το αντίθετο. Εντάξει, και αυτό είναι διότι δεν έχει το tension μέσα το myotendon junction, δεν έχει το tension γιατί όταν κάνεις κάτι, αθλητικό, πρέπει να έχεις stiffness μέσα στο myotendon junction. Αλλά όταν κάνεις κάτι stretching πριν από αυτό, χαλαρώνει αυτό και δεν έχεις την απόδοση την κανονική που θέλεις να κάνεις, οπότε δεν μπορεί να πηδήξεις τόσο ψηλά ή να τρέξεις τόσο γρήγορα, γιατί δεν the transference of the force generated from the muscle to the joint it has a lag time in it. Αυξάνεται ο χρόνος που θα πρέπει να έρθουν οι σύσταλτες ουσίες μία κοντά στην άλλη, οπότε... Ναι, οπωσδήποτε. Αλλά εγώ δεν ενδιαφερόμουν για το performance, δεν ενδιαφερόμουν για το increase in range of motion. Εγώ ήθελα να δω αν το stretching είναι κάτι πιο παραπάνω.
from αυτό που λέγω recovery regeneration and neuromodulation. Εγώ ήθελα να δω άμα το stretching μπορούμε να το μεταχειρίσουμε για τραύματα, για πόνους, Έχω δουλέψει με ανθρώπους που έχουν οστεοαρθρίτιδα, ρευματισμούς, multiple sclerosis, Parkinson's. Ήθελα να δω το τομέα του stretching, να το πάω σε άλλο επίπεδο. Και αυτό το microstretching είναι θεραπεία, δεν είναι, πώς πούμε, τέχνη για increasing range of motion. Αλλά όντως, ήταν μια έρευνα έγινε το 2009 από το Matt Wine, που ήταν και ο supervisor. Αυτός και ο Γιώργος ο Μέτσιος ήταν οι δικοί μου supervisors για το PhD στο Wolverhampton. Αυτός το 2009 έκανε ο Matt Wine μια έρευνα που ήθελα να κάνει compare το microstretching με το ballet. Πόσοι στο ballet κάνουν οι μπαλερίνες τη δική τους μέθοδος του stretching. Και απόδειξε, διότι το microstretching είναι χαλαρό και δεν πάει στον πόνο. You don't create pain when you're doing microstretching. It's very gentle. Απόδειξε ότι το microstretching ήταν πιο ανώτερο και από το stretching που κάνουν στο ballet για increasing range of motion, both active and passive range of motion. Για να ξεκαθαρίσουμε λίγο για αυτούς που μας ακούνε. Ναι. Όταν λέμε stretching and microstretching, μπορούμε, can we have like a... δηλαδή μπορούμε να μιλήσω αγγλικά. Μίλα αγγλικά, θα κάνω εγώ τη μετάφραση. Μπορούμε να διαχωρίσουμε ότι τι είναι το microstretching, δηλαδή τι περιμένουμε, what are we expecting to see, and then stretching, αυτό που βλέπει ο κόσμος είναι, ξέρεις, κάποιους ανθρώπους να κάνουν αυτό, για παράδειγμα, το PNF, το ballistic. Ο κόσμος έχει κάποια πράγματα στο μυαλό του λίγο μπερδεμένα, οπότε let's set the record straight. The microstretching is, first and foremost, is a recovery regeneration technique. It's not about stretching. Άρα, trademark, το microstretching είναι ένα θεραπευτικό μοντέλο, το οποίο είναι ουσιαστικά να μας βοηθήσει και στο κομμάτι either inflammation, like regeneration, στο κομμάτι περισσότερο του πόνου, αντί να λέμε ότι της επίδοσης, που βέβαια αν φύγει ο πόνος θα έχουμε την επίδοση και στην καθημερινότητά μας, και δεν μας αρκεί, δεν έχουμε σαν στόχο το εύρος κίνησης, το range of motion, αλλά να γλιτώσουμε τον πόνο και να έχουμε καλύτερη κινητικότητα. Γιατί το microstretching πρώτα δουλεύει πάνω στη φλεγμονή. Τις έρευνες που έχω κάνει στο Πανεπιστήμιο στο Wolverhampton που έκανα το διδακτορικό μου, αποδείξε ότι όταν ένας άνθρωπος κάνει stretching aggressively, που προκυρεί πόνο, αυτό έχουμε αποδείξει με μέτρηση αίματος, τη φλεγμονή που μέσα στο αίμα, έχουμε αποδείξει ότι όταν κάνεις stretch to the point of pain and discomfort, κάνεις inflammation. And were you checking like interleukins? Were you checking CRP, SR? Interleukin 1, tumor necrosis factor alpha, interleukin 6, and HSCRP. Okay. And what we saw is that, with HSCRP, it actually is dependent upon interleukin 6. So in order for HSCRP to be released, you had to release IL-6 at the area of trauma. And that happens because of the release of, because IL-1 beta and tumor necrosis factor alpha are released first. Those have to be released, which then causes the release of IL-6. Once IL-6 is released, it goes to the liver and creates the endocrine response, which is the HSCRP. Οπότε εκεί πατάμε στο γεγονός αυτό που μου είχε στείλει και ο Γιάννης στο κομμάτι του καρκίνου. Ναι, είναι το κάτι άλλο. Με το καρκίνο έχω να αποδείξει με το stretching ότι what they tried to do with the study is they looked at the microenvironment of the tumor cells. And what they showed is that with stretching, because stretching first, foremost, and always is a force. Ναι.
And it depends on how you generate that force. You can generate an aggressive force or you can generate a gentle force. An aggressive force is counterproductive. Why? Because, guys, I have to talk English now. Why? Because with an aggressive force, you cause a sympathetic nervous system response. You engage the sympathetic nervous system to basically relieve the person from the stimulus of pain and discomfort. Fight, flight, or fright. Yeah. Okay. But with a gentle force, what you're trying to do is two things. First and foremost, you're trying to activate the parasympathetic nervous system, which is very, very important because that's the system of healing. But more importantly, what you're trying to do is you're trying to activate the ventral branch of the vagus nerve. The vagus nerve is the most important nerve, cranial nerve in the body. Why? Because it determines heart rate, circulation, which is heart rate, digestion. It determines the bowel movements, but it also is tied into inflammation. So, και το υπογάστριο ουσιαστικά, το υπογάστριο νεύρο ουσιαστικά λέει αυτή τη στιγμή ο κύριος Νίκος ότι όχι είναι κύριος. Λέει ο Νίκος για το κομμάτι ότι βασίζεται στο κομμάτι του πώς θα χτυπήσει η καρδιά μας βοηθά πάρα πολύ στις κινήσεις του εντέρου, στην αποκατάσταση, στις φλεγμονές και ουσιαστικά ότι επειδή η έρευνα η οποία μίλησε προηγουμένως για αυτό που απέδειξε, Γιάννη συμπλήρωσε άμα κάνω πουθενά λάθος, ούτως ή άλλως τις ιντελευκίνες και γενικά με κάποιες ουσιαστικά μετρήσεις συγκεκριμένων τιμών που βλέπουμε στο σώμα μας για να δούμε τις τιμές των φλεγμονών, έχουν αποδείξει ότι μια διάταση, άμα γίνει έτσι λίγο πιο στο κομμάτι του πόνου, αυτό που παλεύουμε ουσιαστικά να κάνουμε μια διάταση, δημιουργεί περισσότερα προβλήματα, ειδικά σε έναν άνθρωπο με πόνο. Ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί ασχολούμαι με τον πόνο με πολλούς θεραπευόμενους οι οποίοι προσπαθούν να κάνουν αυτό για να έχουν καλύτερο εύρος κίνησης και δουλεύουμε στο συμπαθητικό που καλώς ή κακώς ζούμε από το 70 και μετά σε μια κατάσταση fight or flight όλη την ώρα, οπότε δίνοντας άλλο ένα στρες δημιουργούμε προβλήματα και το microStretching ουσιαστικά δουλεύει στο επίπεδο του παρασυμπαθητικού, rest and digest, έτσι, για να μπορέσουμε να φτάσουμε σε ένα κομμάτι πιο αποτελεσματικής ίασης. Και το άλλο πράγμα είναι ότι βοηθάει με το to diminish inflammation. Everything is inflammation. Inflammatory response is always there. The food you eat is an inflammatory response. The stress that you go throughout the day is an inflammatory response. You know, I mean, they've shown that the pro-inflammatory cytokines, IL-1 beta, tumor necrosis factor alpha, IL-6, they can cross the blood-brain barrier. And it's very interesting that people with depression have high concentrations of these pro-inflammatory cytokines. Είναι σπουδαίο αυτό. Πες, Ροκό, πες. Ο άνθρωπος που είναι σε πόνο, ειδικά χρόνιο πόνο, είναι ένας εντελώς διαφορετικός άνθρωπος από έναν άνθρωπο ο οποίος έχει ένα οξυπόνο τώρα. Acute, I agree. Και αυτό που έχουμε δει ουσιαστικά και έχει αποδειχθεί, ειδικά με αυτό το που δεν μιλάει κανένας for this opioid crisis that we're still having, αυτή την κρίση με τα οπιοειδή, η οποία συνεχίζεται και κανένας δεν μιλάει. Για παράδειγμα, γεννιούνται στην Αμερική 35.000 παιδιά νεογνά, τα οποία είναι addicted, έχουν... Ναι. Πάμε ρε Γιάννη. Είναι addicted, εν πάση περιπτώσει, στα οπιοειδή από την ώρα που έχουν γεννηθεί 35.000 παιδιά. Τι είναι? Εθισμένα. Αν είναι σωστή λέξη. Ναι, οπότε όταν μπαίνουμε σε μια διαδικασία και αυτό που είπε τώρα ο Νίκος στο κομμάτι αυτό, που είναι πάρα πολύ σημαντικό για την κατάθλιψη π.χ. και για το στρες, γιατί το στρες, όπως έλεγε και ο Hans Selye στα βιβλία του Stress of Life, ένα από τα καλύτερα βιβλία, ένας από τους πρώτους ανθρώπους ο οποίος μίλησε για το στρες, είναι ότι το στρες είναι καλό στα επίπεδα. Αν ρίχνουμε πάρα πολύ στρες και δεν έχουμε κάνει ουσιαστικά τα adaptations, τις προσαρμογές για να μπορέσουμε να φτάσουμε σε ένα καλύτερο επίπεδο, είναι καταστροφικό. Ναι, οπωσδήποτε. Είναι καταστροφικό και αυτό το αποδεικνύουμε τώρα με τα pro-inflammatory cytokines που βλέπουμε μέσα του σώματος. Listen, acute stress is very important because that's how the body adapts. Ναι, end of story. But it's when we're looking at chronic pain, chronic inflammation, depression, that's when you have to look at the importance of what you use as a therapist in order to help the patient
heal. The patient is the healer. They have to heal themselves. But if you go in there with the attitude that I need to create pain in order to heal pain, that is counterproductive. Why? Because the mentality of a lot of people is that by creating pain, I do this because I want to create an inflammatory response. And when I create an inflammatory response, that means that I am going to now remove all the dead cells that were in response to inflammation to help new tissue heal. That's fine and dandy if it's acute. However, if there's chronic pain in there already, and you already have the circulation of the pro-inflammatory cytokines in the system already, IL-1 beta, tumor necrosis factor alpha, IL-6, they're in there right now. These three pro-inflammatory proteins, along with transforming growth factor beta and other cytokines, they have the ability to continue releasing themselves. So what it does is it creates a storm of cytokines. For instance, COVID, which we've all gone through right now, COVID is a cytokine storm. Yeah. The body is now trying to deal with the inflammation, the inflammatory response. So what it does is it brings in all its defense mechanisms to deal with COVID, to deal with that virus. But that's cytokines. There's no difference between creating inflammation from stretching and a person with chronic pain than there is from COVID. Mm-hmm. One of my directors at the University of Toronto, Dr. Roy Shepard, was the first person to basically say that, sepsis and training are the same thing. Because when you train, you create inflammation. But with training, that trauma is subclinical. Sepsis is not. But the same hormonal responses, the same pro-inflammatory cytokines in sepsis are the same ones that are released during training and when you actually have trauma. Because when you train, you traumatize the body. End of story. Otherwise, you're not going to adapt. Και εκεί είναι αυτό που λέγαμε, Νίκο, πριν, ότι το στρες αν είναι για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, δημιουργεί τις προσαρμογές, όπως είπαμε τώρα, η προπόνηση. Ναι. Αλλά αν δημιουργούνται συνεχόμενο στρες, το οποίο ο οργανισμός δεν μπορεί να το διαχειριστεί, η παρατεταμένη φλεγμονή είναι το που μας δημιουργεί παθολογικά ζημιές. Ένα στρες το οποίο δημιουργείται για χρονικές στιγμές, έτσι, για να μπορέσουμε να φτάσουμε σε κάποιες συγκεκριμένες προσαρμογές, είναι θεμιτό και το θέλουμε. Και γι' αυτό πρέπει να αποφεύγουμε, δεν ξέρω ποια είναι η αποψή σου, αν το είχαμε συζητήσει αυτό το κομμάτι, όταν για παράδειγμα χτυπάμε το πόδι μας, το πρώτο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε είναι να πάρουμε ένα χάπι για να σταματήσει η φλεγμονή. Που ουσιαστικά τη φλεγμονή τη θέλουμε για να μας βοηθήσει να έχουμε γρηγορότερη αποκατάσταση. Mm-hmm. Οπωσδήποτε. Definitely. It's very, very important. But what determines a lot of the body's response to what it's going through is the neural system. When your neural system is jacked, when your neural system is constantly on, you're never going to get the responses that you need to help the body heal because it's always activated. The sympathetic nervous system is always on. There's hardly a break from the sympathetic nervous system. And this is where a lot of people start breaking down. And the reason why they break down is because of the vagus nerve as well. The vagus nerve is not allowed itself, the ventral branch of the vagus nerve. Let's get this right. The ventral branch of the vagus nerve is what we need to stimulate to help with proper function. But we actually have the sympathetic nervous system on, which is what we talked about, flight or fright. But we also activate the dorsal branch of the vagus nerve, which is associated with depression. People that have PTSD, their dorsal branch of their vagus nerve is on. It's very important. Στην ουσία έχουμε τώρα ένα εργαλείο
Ναι. Το οποίο για άνθρωπους με χρόνια φλεγμονή ή χρόνιο νόσημα θα τους βοηθήσει αρκετά. Ξέρουμε όμως ότι πολύ λίγα πράγματα, μάλλον μόνο την αναπνοή ξέραμε μέχρι τώρα, ότι είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να μας προσθέσει πλέον inflammation, φλεγμονή, αλλά μπορεί να μας βάλει στην παρασυμπαθητική λειτουργία και ξέρουμε ότι το μόνο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε με κίνηση, σήμερα μας λες ότι είναι και το stretching, με συγκεκριμένο, το microStretching, με ένα συγκεκριμένο τρόπο, το οποίο μπορεί να δράσει όπως η αναπνοή, ή έχει ένα διαφορετικό μηχανισμό. Υπάρχει κάποια διαφορά σε αυτό? Τι εννοείς για την αναπνοή? Being very gentle, αυτό εννοείς? Yes. Ναι. Τεχνικές αναπνοής. Τεχνικές αναπνοής. Τεχνικές αναπνοής. Διαφραγματικής αναπνοής. Το διάφραγμα, ας πούμε, όταν κάνεις διαφραγματική αναπνοή. That actually is very important. Breathing is a very important, especially diaphragmatic breathing, because that actually stimulates the ventral branch of the vagus nerve, which is very important itself. Αυτό που microStretching... το πρόστιο τμήμα του υπογλώσσιου, έτσι, ναι. Όχι, επιγαστρικό δεν είναι. Το υπογαστρικό, ναι. Υπογαστρικό, ναι. Yeah. Το υπογλώσσιο είναι το εδώ, το cranial nerve number 2. Όχι, ναι. Το hypoglossal, και μου κόλλησε να το κάνω. Γι' αυτό λέμε ότι το πρόστιο μέρος του υπογαστρικού με το πίσω μέρος είναι, για να κάνουμε διαχωρισμό, έχουν άλλες λειτουργίες. Ναι. Οπωσδήποτε. Και τώρα αυτό, εκεί πάει τώρα η θεωρία με το microStretching. Τι κάνω τώρα πολύ διάβασμα πάνω στο vagus nerve. Έχω μιλήσει και με άλλους, ένας καλός κοντινός και δύο καλοί και κοντινοί φίλοι Έλληνες που έχω είναι στο Liverpool John Moores. Ο ένας είναι ο Βασίλης Μπαλτζόπουλος που είναι βιομηχανικός και ο άλλος είναι ο Κωστής ο Μαγανάρης πάνω στα μυς, και τώρα μιλάμε για να κάνουμε κάτι απάνω στη βάση του vagus nerve, γιατί άμα αποδείξουμε ότι κάνεις μια θεραπεία που engages the ventral portion of the vagus nerve is very, very important. It's very important for people with depression. It's very, very important for people with PTSD. It's very, very important with people who have chronic inflammation in their bodies. But the one thing I could honestly say is that with microStretching, we don't go to pain, because the main idea is that pain and the sympathetic nervous system are associated with inflammation and the inflammatory response. Ουσιαστικά τι κάνουμε διάταση, γιατί πολλοί κόσμος το ξεχνάει αυτό. Όταν κάνουμε μια διάταση, δεν θα μιλήσω τώρα για το μη, γιατί πολλές φορές ο μυς ουσιαστικά δεν διατείνεται υπό την έννοια που το έχουμε στο μυαλό μας. Έχουμε και το κομμάτι του neurodynamics, την ευρωδυναμική, που είναι ένα από τα πιο σημαντικότερα. Αν πάμε ένα βήμα πιο πίσω, έχουμε Γιαμάντα, Alf Bragg, που έχουν μιλήσει ουσιαστικά για τις μήνυγκες, the meninges, και πώς ουσιαστικά λόγω κακής στάσης ή λόγω πώς έχουν δημιουργηθεί fusions στη σπονδυλική στήλη, βάζουν πάρα πολύ ένταση στον ειρωνοτιαίο και δημιουργούν ουσιαστικά προβλήματα σε όλο ουσιαστικά τον νευρικό ιστό. Όταν εμείς μιλάμε τώρα για microStretching, μιλάμε για διάταση πάνω σε αυτές τις περιοχές ή απλά μιλάμε για μυς μόνο που ουσιαστικά δεν γίνει όταν κινηθεί ο μυς εκεί το νεύρο, αλλά... Ρε Ρόκο, δεν είναι μόνο τα μυς. It's one whole big system. Ακριβώς. You know, muscle, circulation, gastric, neural, hormonal. It's one big system. What you do... Dynamic. It is. It is. How many reproductive system, how many with lymphatic drain, lymph system. There's 14 systems in the body that we have to look at. When you do stretching, microStretching, I'm looking at how the body will respond to the intensity of the stretch. If I actually cause pain in your body, I've gone too far, because now your body is going to try to diminish that pain, you know. But the thing is,
But how has that pain created inflammation, created activation of the hormonal system, the activation of the neural system because of the pain? This whole system has to be looked at. So it's not just about the muscle. It's not about the myotendon junction. It's about the whole body as a whole. The other thing that's very important too is when you look at the cranial nerves, the vagus nerve, and I think 4 other nerves come off the brain stem, which is why when we look at the vagus nerve, we also look at its response from a cranial sacral point of view, because that's how long that nerve is. So by being very gentle with the body and relaxing the body and creating more of a parasympathetic response, we're also looking at how that's going to affect the hormonal system, how it's going to affect the neural system, how it's going to affect the musculoskeletal system, how it's going to affect the person emotionally, spiritually, mentally. Because if I cause pain in your body, I'm activating a lot of stuff that can be counterproductive from trying to help you heal. Θα έχεις και καλύτερο ύπνο. Και άμα κοιμηθείς και καλύτερα... Πάτησες κάτι πολύ σημαντικό. A lot of people, when they do micro-stretching, my athletes and non-athletes, I teach them to stretch before they go to bed. Why? I don't care about the muscles and tendons, because sleep is about the brain. That's the only time the brain can truly, truly relax. However, if a person is depressed, if a person has a lot on their minds, they become sleep deprived. They can't get that sleep. So the brain never finds the ability for it to properly relax. So if you show somebody something that prepares their body for sleep, which is very gentle, very relaxing, very supportive, you know, that may help them get the sleep that they need to help their bodies properly, or to help their brain recover and regenerate. Because sleeping is not about the body. They have done studies where if you thought that sleeping was to help the body, you should see an increase in human growth hormones during sleep. They haven't seen any of that. But what they have seen is how it actually affects the brain. And that's the most important thing with regards to helping a person have a better well-being, is that sleep. Because we're sleep deprived. Θεωρώ, εκεί θα διαφωνήσω, αν μπορώ, στο κομμάτι ότι δεν μπορούμε να διαχωρίσουμε, γιατί δεν μπορεί να γίνει ερευνητικά να διαχωρίσουμε το σώμα από το μυαλό, από τον εγκέφαλο. Οπότε πάμε πάλι σε αυτό που έλεγε ο Καρτέσιος. Έχουμε ξεφύγει, θεωρώ, λίγο από αυτό. Αν έχουμε ένα ξεκούραστο εγκέφαλο, θα έχουμε και ένα ξεκούραστο σώμα, γιατί ουσιαστικά, αν το δούμε από το glymphatic system, από το γλυμφικό σύστημα, το πώς γίνεται η πλύση και καθαρίζει ουσιαστικά όλα τα αμυλοειδή, και είσαι απόλυτο δίκιο σε αυτό που είπες, ότι λόγω αυτών που γίνονται αυτή τη στιγμή, όλο sympathetic, fight or flight, παρασυμπαθητικό κάτω, και το βλέπουμε με ανθρώπους που δουλεύουν 12-14 ώρες, 16, το βλέπουμε με ανθρώπους ειδικά στα χρηματιστήρια που πλέον το ωράριό τους είναι, δηλαδή παίρνουν μελατονίνη για να μπορέσουν να κοιμηθούν. Δημιουργούν πάρα πολύ μεγάλο ανισορροπία στο ορμονικό και βλέπουμε ένα τεράστιο πρόβλημα. Γι' αυτό βλέπουμε και ουσιαστικά Alzheimer, dementia, like type 3 diabetes. And you know, all that stuff is tied into the vagus nerve. Do you believe it is the vagus nerve that is the most important nerve that we need to look at from a therapeutic point of view? Οπότε είναι ένα κομμάτι που πρέπει να το δούμε ουσιαστικά αυτό. Δηλαδή ότι ναι, μεν έχουμε το κομμάτι ότι ναι, ο ύπνος είναι για τον εγκέφαλο, σε συνεργασία με το υπόλοιπο σώμα, γιατί καλός ή κακός είναι ο καπετάνιος. Είναι. Το νευρικό σύστημα είναι ο καπετάνιος. Αλλά και συμφωνώ απόλυτα με αυτό που είπες, ότι πρέπει να δούμε τη σύνδεση του μυαλού με του σώματος. It's very, very important. It doesn't end here. It's one whole connected system.
Και εκείνη που πρέπει να μπούμε σε μια διαδικασία προτεραιοτήτων, γιατί αν δούμε το μεταβολικό χάρτη, γίνονται 10.000 διαδικασίες το δευτερόλεπτο. Και πολλές φορές λέμε, κοίταξε να δεις, άμα πάρεις αυτό, αλλάξαν όλα. Και υπάρχουν άλλες 9.999 διαδικασίες που γίνονται εκείνη τη στιγμή που δεν ξέρουμε πώς αυτή η αλλαγή έφερε μια αλλαγή εδώ και αυτή η αλλαγή εδώ έφερε μια αλλαγή εκεί. Και όλα αυτά σε χρόνους που δεν μπορούμε να τους αντιληφθούμε. That's why you need to look at why microstretching is, how do you say, when I looked at trying to develop the theory of microstretching, I looked at two main things from my physiological point of view. One was tensegrity, which is the work based on Buckminster Fuller's work. And the other one is mechanical transduction, that a mechanical force or stimulus can cause a biochemical response, not only at the macro level, but at the nano level. They have shown that you can actually influence the DNA through force. Now, we go back to that article that Yannis told you about carcino. If stretching is a force, how does that force manipulate the environment of the cancer cell? So what they've shown is that with using gentle stretching, they were actually able to decrease the volume of the cancer cell by 52%. Because they were manipulating its environment and how the environment relates to the tumor cells. Because tumor cells are healthy cells that just replicate and replicate and replicate and create that pressure that kills cells that are that in its environment. So if you actually are able to influence its environment, its extracellular matrix, you are in a position to be able to influence how it can be dealt with. Okay. Very important study. Ειδικά τώρα που ουσιαστικά ψάχνουμε να βρούμε πάρα πολλούς τρόπους για να μπορέσουμε να βελτιώσουμε ή να αυξήσουμε την αποτελεσματικότητα, γιατί με αυτό που μου λες, ακόμα και ένας άνθρωπος ο οποίος είναι σε μια χημική θεραπεία, θα μπορεί πιθανά να αυξήσει την αποτελεσματικότητα της θεραπείας μέσω αυτού. Μπορεί, διότι δεν ξέρω στην Ελλάδα, αλλά εδώ στην North America έχουν κάνει ανθρώπους που έχουν καρκίνο και τους κάνουν yoga, τους κάνουν stretching, because the main thing is you're actually also trying to work the mental, emotional aspect of helping that person feel better, you know, which is a very, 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 very important concept, you know. Yeah. Γιάννη, πες. Όχι, πες, δεν ήθελα να πω κάτι πάνω σε άλλαζα θέμα. Στο κομμάτι το οποίο είναι μεγάλη συζήτηση, αλλά έχει γίνει πάρα πολύ ντόρος όσον αφορά το polyvagal theory. The polyvagal theory, that's Porges' work. George Porges, yes. What's your take? Γιάννη, πώς θα πούμε τώρα το polyvagal? Πολύ υποκραστήτηδα. Όχι, πολύ. I don't know. Δεν έχω αναρωτηθεί ποτέ πώς είναι στα ελληνικά, όλο έτσι το διαβάζω. Ναι, και εγώ polyvagal. Polyvagal θα το έλεγα. Ναι, όχι, δεν είναι έτσι. It's the polyvagal theory by George Porges. I think it's a very important thing to look at, and I honestly think it's the one that basically was able to, you know, differentiate between the ventral and dorsal branches of the vagus nerve, as well as the spinal sympathetic involvement. Mm-hmm. You know, and I am moving towards looking at more of how that will influence the body. But his whole thing was, to me, a paradigm shift as to how we really looked at the sympathetic and the parasympathetic responses, which was very, very important. Είναι μια νέα, ένας νέος τρόπος να μπορέσουμε να δούμε πώς δουλεύει ουσιαστικά. Θεωρώ ότι έχει ξεφύγει, δηλαδή ότι έχουμε πάει ότι όλα είναι γύρω από αυτό. Έχουμε χάσει, θεωρώ, λίγο, και αυτό είναι σύνηθες. Βρίσκουμε δηλαδή
ένα και λέμε ότι βρήκαμε τη λύση. Όχι, δεν είναι αυτή η λύση. Listen, I mean, it's part of everything. I mean, we don't have one cranial nerve. We have 12 cranial nerves. 12 ακριβώς. You know, and how do the cranial nerves relate to one another? And then how does the sensory system, or how do you say, the afferent and efferent, and how they basically, what brings information from my toe to my brain, and then my response of my brain to my toe. These things are all one whole symbiotic system that we need to look at as, you know, πώς να σου πούμε, it is one whole system. We can't we can't do the reductionistic approach, you know, because the problem with medicine and the way we see it right now, and hopefully they'll change in the future, is they had a very reductionistic, mechanistic approach, cause and effect. So if I do this, I get this effect. And in order for me to be able to show this effect, well, I'm just going to study a small part of the body. That's not how it works. It's more of a quantum approach. We have to look at how A affects B, how B affects C, how C affects B. It's one whole, it's not linear. Δεν πάει έτσι, linear. Πολύ καλά θα ήταν άμα πήγαινε έτσι. Δεν είναι. And we actually have, what's his name? Sir Isaac Newton to blame, because he was the mechanistic approach. So for the longest time, we always had this idea, we need to go to the cells, because once we go to the cells, we're going to learn at the cells that is where everything starts from the cells, and that's how the body works. No, it doesn't. No, it doesn't. Γι' αυτό ευχαριστούμε τον Τέσλα που ήρθε και μίλησε ουσιαστικά for frequencies, για τις συχνότητες. Ρε φίλε, frequencies είναι το κάτι άλλο. The 3, 6, 9 of Tesla. If you really want to know the universe, 3, 6 and 9. Ακριβώς. Οπότε δηλαδή είναι... Solfeggio frequencies. Τώρα μιλάμε, φίλε. I don't know if you can see. Κάτσε. Ήμουνα σίγουρος. Αυτή είναι η βιβλιοθήκη μου. There's about 800 books there. Αλλά the stuff that's on there, embodied mind, frequencies, you name it, it's there. You know, you got to look at everything. Πρέπει να τα δεις όλα. Είναι πολύ δύναμο το μοντέλο, δυστυχώς. Και όπως υπάρχουν άνθρωποι όπως σε πάρα πολλά σημεία, όπως είπες, σε διάφορους τομείς, και είναι κομμάτια puzzle που συνθέτονται για να βγει ουσιαστικά όσο μπορούμε να φτάσουμε σε αυτό που θεωρούμε εμείς αλήθεια. Και δυστυχώς ή ευτυχώς η επιστήμη έχει μια συγκεκριμένη ταχύτητα. Mm-hmm. Και πρέπει να είμαστε τυχεροί όταν αποφασίσουμε ότι θα είμαστε στο 50% αυτό που θα βγουν, αν θα ισχύει αυτό το 50% και μετά από 5 χρόνια, αν είμαστε τυχεροί να είμαστε με αυτή την πλευρά. Και να αποδειχτούμε, να παραδεχθούμε ότι είχαμε άδικο. Και ότι ξέρετε κάτι... Πρέπει. Εγώ γιατί πήγα και έκανα το PhD και ήταν... It was a chance. Έτσι. Διότι εγώ μπορεί να πήγα να έκανα το PhD και να αποδειχθεί ότι αυτό που έλεγα εγώ, να είναι χαλαρό, να μην προκυρείς πόνο. Μα και αυτό πάλι θα ήταν μια πολύ μεγάλη ανακάλυψη, έτσι. Ναι, θα ήταν και αυτό. Αλλά... Και πόσα διδακτορικά τα οποία έχουν βγει δεν έχουν αποδείξει αυτό που θέλουν να αποδείξουν και πολλές φορές δεν γίνονται δεν γίνεται έκδοση, εν πάση περιπτώσει, αυτών, που πάρα αυτά από αυτά παίρνουν πάρα πολύ πληροφορία. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Οπότε, you know, it's... Και αυτό το άλλο πράγμα που πρέπει να δούμε όπως είπες, μια θεωρία δεν έχει τις λύσεις ή δεν έχει τις απαντήσεις για όλα. Έτσι. Είναι συνδυσμός. There is a connection that has to be happening. It's biomechanical. Like right now, γράφουμε ένα άλλο βιβλίο με 4 editors που λέγεται Recovery, Regeneration and Adaptation to τώρα πάει το μυαλό μου. To exercise stress, an integrative approach. Είναι και ο Μπογδάνης συμμετέχει εκεί μέσα και ο Φιλίππου που είναι πάνω στην Αθήνα. Τον Μπογδάνη, τον Φιλίππου και άλλος Ελμαλιαρόπουλος.
και άλλους Έλληνες, ο Αποστολόπουλος. Και αυτό που θέλουμε να αποδείξουμε με τούτο το βιβλίο που γράφουμε είναι ότι το πρώτο κείμενο, το πρώτο μέρος του βιβλίου είναι πάνω στις έρευνες που έχουν γίνει. Αλλά και το δεύτερο κείμενο του βιβλίου είναι οι θεραπευτές, σαν εγώ, massage therapist, osteopathy, physical therapist. Because when you do research in a lab, that is your focus right there. But a lot of research that's done in the labs doesn't make it out to the practical world. Καμία σχέση. But I honestly believe, like for instance, microstretching, I didn't start microstretching from a lab, and there was no research to prove or disprove what I believed. Intuitively, I thought to myself, I'm in pain. Why do I need to create more pain? So if I want to heal, I need to do the opposite. And anecdotal evidence, you know, almost 20 plus, 30 plus years of anecdotal evidence. You cannot beat that. No, formed my ideas and concepts, which developed microstretching. Πού μπορούμε να, από αυτούς που μας ακούσουν, θέλουν να πάρουν περισσότερες πληροφορίες, πιθανά να θέλουν να γίνουν οι ίδιοι, να μάθουν αυτή την τεχνική για να μπορούν να την κάνουν στους ασθενείς, στους ασκούμενους τους. Πού μπορούμε να βρει ο κόσμος αυτές την πληροφορία? Μπορούν να δουν το www.microstretching, αλλά τώρα είμαστε που we're rolling out to try to teach, educate people, therapists in particular, how to do microstretching. I mean, if there's an opportunity for me to come to Greece and there's a bunch of therapists, let's do it. You know. Οπότε όσοι μας ακούτε, comments από κάτω, όσοι ενδιαφέρεστε, θα βάλουμε ουσιαστικά και εμείς. Ναι, γιατί όχι, στη Βράσικο λέει το σίδερο. Μπορεί να πάμε Θεσσαλονίκη, Καλαμάτα, όπου θέλεις, αλλά πρέπει και με τον Μπογδάνη έχω μιλήσει να έρθουμε να κάνουμε, πώς να σου πούμε, μαθήματα μάθησης απάνω στο... Γιατί το microstretching έχει δύο τμήματα. Το ένα είναι που, και δεν το είπαμε αυτό, και it's very important, which needs to be told to the participants there. First and foremost, microstretching is a system, είναι ένα σύστημα και που έχει 4 συγκεκριμένα parameters. Το intensity, το duration, το frequency και το volume. Τα ίδια πράγματα που μεταχειρίζεις όταν κάνεις ένα πρόγραμμα για τον αθλητή σου. Τώρα, για το microstretching, the intensity, out of a scale of 0 to 10, where 10 is aggressive pain and discomfort and I'm hurting, and 0 is no stretching, it's around a 3 or a 4. That is like putting your hand in lukewarm water. Or the best thing to do is if you see my wrist and I let my wrist fall where it may, and then I just gently put a little pressure on it, that's microstretching. This is not microstretching, aggressive. It's here where it stops, a gentle tension, that's microstretching. So it's very, very important for people to realize when they're stretching, not to go to pain and discomfort, not to go to a 6 or 7 or an 8 or a 9. You know, because my research, my research showed that 8 or greater or 7 or greater causes inflammation. But the problem with stretching is it's subjective. My 3 or 4 out of 10 might be a 7 or 8 for you, right? So that's the hard part. The duration, how long should you hold the stretch? 60 seconds. Okay. Why? It takes about half a minute to move from the middle of the muscle. Remember, stretching
starts in the middle of the muscle belly and goes out to the myotendon junctions. Okay. So 60 seconds is what I've seen as probably the best benefit for how long you should hold a stretch. Within those 60 seconds, we go back to what Yanni said about breathing. That's 6 nice, deep breaths, diaphragmatic breaths. What are you doing now? You're creating a meditative state, which is very important. You're helping the body heal. You're helping the body relax. Frequencies. Exactly. Frequencies. How often should you stretch? Well, with microstretching, I try to get people to stretch every day before they go to sleep. Why? Because we're trying to get them to get a better sleep. Now, the other thing is the frequency of the stretching. So if I'm stretching my right calf, I'm going to hold that for a minute gently. And then I'm going to stretch my left calf, hold that for another minute gently, and repeat it 2 more times. Because it's repetition that breaks a habit. You have a habit in your body, right? You have to break that habit. Now, from a therapeutic point of view, if a person comes to you and is in a lot of pain and is protecting one part of the body, they have that compensatory shift. It's a habit in the body. We have to break that habit. And you do that through frequency. So those are the 4 main parameters of microstretching. And I think Yanni σου έστειλα αυτό το the article by the NSA, αυτό που έλεγε microstretching recovery regeneration technique. Στο έχω στείλει αυτό. Όχι, δεν το έχω λάβει αυτό, όχι. Θα το βάλουμε. Αυτό θα το στείλω and let people, or they can go on the website, they can download it from there as well. But it's a PDF, and it gives them more of an idea of what microstretching really is. Okay. That's one part of microstretching. The other part of microstretching is the therapy part, which is what I do. I stretch people for a living. But what's very important is I don't go to pain with them. Το βασικότερο. Για να μην αυξήσουμε τη φλεγμονή. Ναι. The other thing too is, άκου εδώ. Ο Γιάννης λέει σε σένα, Ρόκο, πρέπει να πάω να δεις τον Απόστολοπούλο. Πω, μα το Θεό, είναι κάτι άλλο αυτός, με τα χέρια του και αυτό. Και πρέπει να πάω να δεις, θα σε βοηθήσει με τον πόνο σου. Εσύ έρχεσαι στην κλινική μου και, πώς πούμε, κάθεσαι πάνω στο κρεβάτι και σου κάνω θεραπεία, αλλά σε κάνω I cause you pain, a lot of pain, right? And you're sitting there going, μα εγώ θα τον πληρώσω για να ξεσπάσει τα νεύρα του απάνω σε μένα, στο σώμα μου. Αλλά φεύγεις χειρότερα από ό,τι ήρθες. Και πας στο Γιάννη και λέει, μα ρε φίλε, του λέει, αυτός τι έπαθε, τι μου λέει, Ρόκο, αυτός ξέσπασε όλα τα νεύρα του πάνω στο σώμα μου, έφυγα χειρότερα από ό,τι ήρθα. Αλλά ο Γιάννης λέει, Ρόκο, πίστεψέ με, θα σε βοηθήσει. Θα έρθεις πάλι για μια άλλη φορά. Από τον καιρό που θα μπει στο αυτοκίνητό σου, να ταξιδέψεις, να έρθεις στην κλινική μου, τι σκέφτεσαι. Σκέφτεσαι τον πόνο και δεν βρίσκεις την ευκαιρία να χαλαρώσεις. Ας πω ότι είσαι έτοιμος. Τώρα τι θα μου κάνει. Αλλά άμα έρθεις στην κλινική που δεν σου κάνει πόνο και φεύγεις καλύτερα από ό,τι ήρθες, θα ξαναέρθεις. Είναι πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ. Very important. Ναι. Ισχύει. Η εμπειρία. Μεγάλο πράγμα. Ναι, πάρα πολύ. Μάλιστα. Οπότε, Νίκο, μας στέλνεις τα link και για το βιβλίο. Βασικά τα έχω αυτά, τα έχω ψάξει, τα έχω βρει όλα. Θα τα βάλουμε από κάτω από τη συνομιλία μας που έχουμε, όπου το δημοσιοποιήσουμε, ώστε να τα βρουν όλα και ό,τι πληροφορίες θέλεις άλλες να προσθέσουμε. Εύχομαι πραγματικά να σε γνωρίσουμε και από κοντά. Εύχομαι και εγώ. Γιατί αυτό που θα είναι πολύ σημαντικό είναι να κάνουμε, αν δείξει μεγάλο ενδιαφέρον ιδίως οι θεραπευτές, να έρθω στην Ελλάδα να κάνουμε μαθήματα, να τους δείξουμε το microstretching για το lower body και το upper body.
Αυτά είναι γραμμένα τώρα τα βιβλία, τα manuals. Μόνο που πρέπει να κάνω μετάφραση στα ελληνικά. Αυτά είναι τα εύκολα. Εύκολα είναι αυτά, ναι. Αλλά εύκολα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σου και χαρήκαμε πάρα πολύ για την γνωριμία. Εγώ σας ευχαριστώ. Και άμα θέλεις να ξαναμιλήσουμε, πάρε με τηλέφωνο. Να κάνουμε και άλλο. Οπωσδήποτε. Βεβαίως. Με μεγάλη χαρά. Με μεγάλη χαρά. Χάρηκα, ρε παιδιά. Χαρήκαμε και εμείς. Γεια σας. Και καλή χρονιά. Επίσης.